Γεια σας παιδιά, αυτό είναι το δεύτερο μας βίντεο στο YouTube και θα σας δείξω το ποδοσφαιρικό μου άλμπουμ. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτον, εδώ πέρα θα σας δείξω τις μεγάλες μου κάρτες, όπως είναι ο Βινίσιους, ο Ρόντρι και ο Βικίνια. Λοιπόν, από Golden Baller έχω εδώ πέρα τον Σαλά, τον Αλβάρεζ και εδώ πέρα έχω παιδιά την Invisible 303, μια πολύ ωραία κάρτα, την πέτυχα νομίζω προχτές. Και ναι, πάμε να σας δείξουμε και τις ομάδες. Πρώτον, εδώ πέρα έχουμε την Botafogo, το σήμα της. Πέρα είναι μερικοί παίκτες τώρα, δεν τους ξέρω από την Botafogo, μην με επιπλήξετε, εντάξει. Είναι εδώ πέρα και ένας Magician. Τώρα έχουμε και η Liverpool με τον Άλισον, το Κέρκες, Κονατέ, αυτός, Φρίκπονγκ, Γκάκπο. Έχουμε και ένα Magician στο Μποσλάι και πολλούς άλλους. Από Μαρσέη τον Ρούλι. Εντάξει, είναι εδώ πέρα κάποιοι παίκτες, ο Ροτζέρο τον ξέρω. Και εδώ πέρα είναι κάποιοι όπως τον Ραμπιό που τον ξέρω και τον Χόιγκερ που τον ξέρω. Τώρα πάμε στη Παρί που είναι η πιο ολοκληρωμένη μου ομάδα. Δεν την έχω ολοκληρώσει, αλλά πάω να την ολοκληρώσω. Έχουμε αυτό εδώ πέρα, τον Ντοναρούμα, τον Χακίμι, τον Λούκας Ερνάντες, Τάιταν Ματκίνιος, Μπεράλντο, Ζωάου Νέβες, Βικίνια εδώ πέρα, Φαμπιάν Ρουίζ Ματζίσιαν, Ντεζιρέ Ντουέ, Κανινίλη, Κβρασκέια, Μπαρκολά και Κονκαλοράμα. Και τώρα πάμε στη Λεβερκούζε με το Χαντέκι, τον Φλέκεν, τον Ταψομπά, τον Παλάσιος εδώ πέρα, τον Τσάκα. Και είναι και εδώ πέρα και ο Τέλα που τον ξέρω και τον Αγγλίτο που τον ξέρω. Λοιπόν τώρα, Άιντρακτ νομίζω είναι αυτή η ομάδα, έχουμε αυτούς. Ματζίσαν Γκότσε, δεν ήξερα καν ότι παίζει ακόμα. Και εδώ πέρα μερικοί παίκτες. Από Ολυμπιακό έχω Τζολάκι, Πασχαλάκι, Ρέτσο Τάιταν, αυτό είναι εδώ πέρα, Γιάρεμτσουκ και Καμπελά. Από Ίντερ το σήμα της, τον Σόμερ, τον Ντεβράι, Ατσέρμπι, τη Μάρκο, Ντάμφρις, εδώ πέρα είναι και αυτός, Μπαρέλα, εδώ ναι, Τουράμ και Λαουτάρο Μαρτίνες. Από Μίλαν έχουμε Έμερσον, Τέο Ερνάντες. Εντάξει, τώρα να μην λέω και όσους τους παίκτες, τους βλέπετε πιο πολύ. Έχουμε τον Λόβιτ που πάει τώρα στην ΑΕΚ και έχουμε και αυτόν εδώ πέρα τον Τζιμένεφ, τον Dominator, που είναι μια πολύ καλή κάρτα. Άγιαξ, έχουμε εδώ πέρα κάποιους παίκτες τώρα, τον Χάτο μόνο ξέρω από εδώ. Και έχουμε και εδώ πέρα τον Μπερχουίζ που τον ξέρω. Και τον Μπρόμπι τον ξέρω πως τον λένε. Από PSV έχω Titan Flamingo και Πέλσιτς, αυτούς ξέρω. Πέρα. Sporting είναι αυτή εδώ πέρα. Από το επόμενο άλμπουμ θα βάλουν λογικά και τον Ιωαννίδη. Τώρα πάμε στην ομάδα του Ρονάλντο εδώ πέρα, που είναι αυτή, τον Οτάβιο, τον Μπρόζοβιτς, τον Magician, Σάντιο Μανέ και φυσικά Dominator Κριστιάνο Ρονάλντο. Ατλέτικο Μαυρίκης Πάτζεβο, Όμπλακ, Μολίνα, Τζιμένεφ, Καλάχερ, Σιμιώνε, Λίνο Μπάριος και Dominator Αλβάρες. Εδώ πέρα το σήμα της Μπαρτσελώνας, Σένσνη, Τάιταν Αραούχο, Κουμπαρσί. Εντάξει, έχω και Λαμίν Τζαμάλ. Και γενικά έχω και Magician εδώ πέρα, Ντανιόλ μου και Ντεγιόν και Φερνάν Λόπες, καλοί παίκτες. Τώρα πάμε στην αγαπημένη μου ομάδα, την Ρεάλ Μαυρίκης, με το Τρέντ εδώ πέρα, Φρανκ Γκαρσία, Σένσιο, Γκαμαβίνγκα, εξαπλό ξέρω, Χάουζεν, Έντρικ, Τσουαμενί, Magician, Μπέλιχαμ, Βινίσιους και το πιο σημαντικό, το καλύτερο, Dominator και Γιάννη Εμπαπέ. Τώρα πάμε σε αυτές τις special κάρτες που είναι, έχω Μαρτίνεζ, Οταμένγκι, Ρομέρο, Ντεπόλ, Ένσο Φερνάντες, Αλβάρεζ, Λιονέλ Μέση και αυτή. Από την Αγγλία είναι Μπίκφορντ, Τρέντ Αλεξάντερ Άρνολντ, Λούις Κέλι, Ράις, Μπέλιγχαμ, Σάκα και Χάρι Κέιν. Τώρα πάμε Γαλλία που έχουμε Μαϊνιάν, Ολίσε, Ξέρκι, οκταπλό νομίζω, Ντεζιρέ Ντουέ
και Kylian Mbappé. Τώρα πάμε στην Ισπανία που έχω λίγους παίκτες. Ζουμπιμέντι, νομίζω ότι λένε. Μικέλ Μερίνο, Νίκο Γουίλιαμς και Λαμίν Γιαμάλ που τον πέτυχα χτες. Τώρα πάμε στις τηλεφωνικές κάρτες που έχω Ασέρμπι, Πέντρι, Ραφίνια, Έντζο Φερνάντες, Ράις και Λαμίν Γιαμάλ που τον έχω ανταλλάξει με έναν φίλο μου. Τώρα πάμε στις πολλές κάρτες που είναι οι fans favorite. Με άλλες τον Ντούντεκ, Μαϊνιάν, Όμπλακ, εδώ πέρα Μαρτίνες, αυτόν δεν το ξέρω. Έχουμε Βαντάικ, Χρυσίνχαπιέ, νομίζω ότι κάπως έτσι το λένε. Λούσιο, Μπαστόνι. Εντάξει, βλέπετε εδώ πέρα τους παίκτες. Έχουμε και Μαλτίνι. Εδώ πέρα έχουμε Κουντέ, Καρβαχάλ. Τώρα πάμε στους κεντρικούς που έχουμε Σόμπος Λάι, Βίρτζ, αυτόν, Βικίνια, Μπαρέλα. Ο Μπαρέλα είναι ροζ, τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται, ροζ είναι. Εδώ πέρα Πούλισιτς, αυτός ποιος είναι, ο Μπέρκαμ. Και αυτόν εδώ πέρα τον παίκτη από τον Άγιαξ. Λουίς Φίγκο, Ινιέστα, Πέντρι, Μπέλιγχαμ, Βαλβέρβε, Τσουαμενί, Γκραμαδίνγκα. Εδώ πέρα έχουμε Μακάλιστερ, αυτόν εδώ πέρα που είναι και πιτσιρικάς πάλι. Ζινεντίν Ζιντάν, εδώ αυτός, Κίμιχ και Τζαμάλ Μουσιάλα. Όντιγκαρτ εδώ πέρα, Ρόντρι, Ιγκορ Χεζούς, Όουεν, Σαλά, Μουπέι, Ντουέ, αυτός εδώ και Λαουτάρο Μαρτίνες. Τώρα έχουμε Ζαμοράνο, Λιάο, Αγκουέρο, Γκρισμάν, Λάρσον, Τζοβάνι Κέντα, Ραφίνια, Λάουντρουπ, Βινίσιους, εδώ αυτός, Βανίστερ Λόι και Σανέ. Εδώ πέρα Ουντάν, Αλβάρεζ, Λίονελ Μέση, Φόουντεν, Σάκα, Μπαρκολά και Κόουλ Πάρμερ. Τώρα πάμε Χόιλουντ, Χάλαντ, εδώ αυτός και Ίσακ και ο τελευταίος το 100 είναι ο Κουλουσεύση. Και τώρα πάμε, έχουμε Limited Edition Premium Haaland και Kylian Mbappé. Εδώ πέρα είναι τα coins, εντάξει, και το σήμα εδώ πέρα FIFA 365. Από Limited Edition Gold έχουμε Pedri, Julian Alvarez, Harry Kane. Εδώ πέρα είναι Rising Stars τώρα. Εντάξει, βλέπετε λίγο πολύ. Εδώ πέρα έχουμε Ορτέγκα του Ολυμπιακού, ο Μπάμπα είναι αυτός, Κωνσταντέλιας, Μιχαηλίδης, Λαμίν Γιαμάλ, εδώ τον Αντζελίνο, Τρέντ Αλεξάντερ Άρνολτ και Kylian Mbappé. Και πάμε να σας δείξω τους δύο Momentum που το πήρα από ένα φακελάκι που κοστίζει 15 ευρώ. Desiree Doué εδώ πέρα και τη Momentum Invisible. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε σε ένα άλλο βιντεάκι. Bye!